βίντεο που ακολουθεί παρουσιάζει ένα πρωτοφανές περιστατικό ενοχοποίησης αθώου πολίτη από δυνάμεις της αστυνομίας. Όπως φαίνεται στο βίντεο, ο πολίτης είναι πεσμένος στα γόνατά του. Ακριβώς πίσω του βρίσκεται η τσάντα του που έχει δεμένη πάνω της μία ροζ σακούλα. Ένας άνδρας της ομάδας Δέλτα σκύβει και μαζεύει τη τσάντα. Οι αστυνομικοί σηκώνουν τον πολίτη και αυτός που έχει την τσάντα του τους ακολουθεί. Δώστε προσοχή σε έναν άνδρα της ομάδας Δέλτα που έρχεται τρέχοντας έξω από το κάδρο και κρατάει στα χέρια του 2 μπουκάλια μπύρας. Τις φέρνει κοντά στο μηχανάκι. Έρχεται από μακριά άλλο ένα μέλος της ομάδας Δέλτα που κρατάει κάτι στο χέρι του. Άλλο ένα μπουκάλι. Όλα τα μπουκάλια έχουν συγκεντρωθεί εδώ. Ο πολίτης βρίσκεται γονατισμένος με χειροπέδες πίσω από την μηχανή. Ένας άνδρας της ομάδας Δέλτα συνεχίζει να κρατάει την τσάντα με τη ροζ σακούλα. Δώστε προσοχή στην ένταση που δημιουργείται μεταξύ τους. Τα μπουκάλια μπαίνουν σε μία σακούλα και η σακούλα μπαίνει στην τσάντα.